Δημοτικό Μουσείο Καλαβριτινόλου Καυτώματος στεγάζεται στις αίθουσες του παλιού Δημοτικού Σχολείου. Εδώ στις 13 Δεκεμβρίου του 1943, αφού χτύπησαν οι καμπάνες, μαζεύτηκε ο πληθυσμός των Καλαβρίτων με λόγια των Γερμανών με μία κουβέρτα και ψωμί για μία ημέρα. Αφού ήρθαν εδώ πέρα στην είσοδο του σχολείου, οι Γερμανοί έκαναν ένα διαχωρισμό. Χώρισαν στη μία πτέρυγα τους άντρες 13 χρόνων και πάνω, στην άλλη πτέρυγα τις γυναίκες, τα παιδιά και τους ηλικιωμένους. Από εδώ πήραν τους άντρες 13 χρόνων και πάνω, τους πήγανε στο λόφο του Καπί και εκεί πέρα εκτέλεσαν 498 άνδρες. Υπήρξαν και 13 διασωθέντες. Να πούμε ότι αφού έγιναν οι πρώτες ρηπές, οι Γερμανοί ρίξανε στον καθέναν ξεχωριστά χαριστική βολή. Αυτοί οι 13 διασωθέντες γλίτωσαν και από τη χαριστική αυτή βολή. Οι γυναίκες και τα παιδιά ήταν εδώ πέρα κλεισμένα στο σχολείο και αφού έμπαιναν καπνοί γύρω-γύρω από τα κοιόμενα κτίρια, σπάσαν τις πόρτες πάνω στον πανικό τους και βγήκαν έξω. Στην προσπάθειά τους να βγουν έξω, αποδοπατούν μια αγριούλα, την Κρίνα την Τζαβαλά, όπου είναι και η μοναδική γυναίκα θύμα της ημέρας αυτής. Πηγαίνοντας έξω οι γυναίκες και τα παιδιά, οι Γερμανοί τις κατευθύνουν προς το σταθμό του τρένου. Δεν πείραξαν κάποιους από αυτούς. Μετά ήταν πολύ δύσκολο το έργο των γυναικών, γιατί πηγαίνοντας προς τα πάνω στο λόφο του Καπί, είδαν τους δικούς τους άντρες νεκρούς, ήταν μεγάλη θλίψη και ο δειρμός. Ήταν μεγάλο το έργο μετά που έπρεπε να κάνουν, γιατί έπρεπε να σύρουν τους άντρες από τον τόπο της εκτέλεσης στον νεκροταφείο για να τους θάψουν. Και πώς τους έσυραν? Με αυτές τις κουβέρτες που τους είπαν οι Γερμανοί να πάρουν το πρωί μαζί τους. Τους έσυραν δηλαδή από τον τόπο του Καπί προς το νεκροταφείο, όπου υπάρχει και σχετικό γλυπτό έξω στον προάβλιο χώρο του μουσείου. Να πούμε ότι οι Γερμανοί κατά την επιχείρηση Καλάβρητα, έτσι λέγεται η επιχείρηση 5 με 15 Δεκεμβρίου του 1943, κατά αυτή την επιχείρηση λοιπόν, εκτός από τα Καλάβρητα, έκαναν και κάποιες εκτελέσεις και στα χωριά. Γύρω δηλαδή στα 200 άτομα εκτελέστηκαν και στα χωριά. Στις αίθουσες του μουσείου μπορεί να δει κανείς τα Καλάβρητα πώς ήταν προπολεμικά και την τεράστια ανάπτυξη που είχαν, έγγραφα της επιχείρησης Καλάβρητα, αντικείμενα εκτελεσθέντων. Στην τελευταία αίθουσα βλέπουμε τα ονόματα και τις φωτογραφίες των εκτελεσθέντων της 13ης Δεκεμβρίου του 1943 και των εκτελεσθέντων από τα γύρω χωριά. Και μην ξεχνάτε, εσείς μας καλείτε και εμείς ερχόμαστε.